Γεια το Steam, καλησπέρα σε όλους. Αρχικά θέλω να ευχαριστήσω πραγματικά μέσα από την καρδιά μου για την αγάπη που μου δείχνετε, για τις εγγραφές, τα μηνύματά σας, για τις ευχές και όλοι όσοι ενδιαφερθήκατε να μάθετε τι συνέβη. Ειλικρινά σημαίνει πολλά για μένα. Ήρθε λοιπόν η ώρα να σας πω όλη την ιστορία, γιατί αρκετοί με ρωτάτε τι έγινε και γιατί εξαφανίστηκα ένα διάστημα. Γυρνάμε πίσω στα τέλη Ιουνίου. Μια μέρα που ξεκίνησε εντελώς φυσιολογικά και κατέληξε να γίνει μια από τις πιο επώδυνες εμπειρίες της ζωής μου. Όλα ξεκίνησαν από μια σκάλα. Και όταν λέω σκάλα, μην πάει το μυαλό σας σε 2-3 σκαλοπάτια. Ήταν μια αρκετά ψηλή εξωτερική σκάλα που οδηγούσε στις αποθήκες του σπιτιού. Όχι, δεν έφτανε μέχρι το 4ο όροφο, όπως ένιωσα εκείνη τη στιγμή, αλλά σας εγγυώμαι ότι όταν πέφτεις από το ύψος μοιάζει διπλάσιο. Και ορίστε μια φωτογραφία της. Η βεράντα είχε σαπουνάδες και εγώ γλίστρες. Ένα λάθος βήμα ήταν αρκετό και μέσα σε κλάσματα δευτερόλεπτου βρέθηκα να πέφτω πάνω στα σκαλιά σαν σακί με πατάτα. Ή για να το πω πιο κινηματογραφικά, σαν καρπούζι που αποφάσισε να δοκιμάσει την αντοχή του στον μπετόν. Τη στιγμή της πρόσκρουσης ένιωσα έναν αφόρητο πόνο. Παρ' όλα αυτά, σηκώθηκα, περπάτησα λίγα μέτρα, έκανα ένα μικρό κύκλο μέσα στο σπίτι, ξάπλωσα για λίγο και σκέφτηκα ότι ίσως ήταν απλώς ένα δυνατό χτύπημα. Λίγο αργότερα σηκώθηκα, βγήκα κανονικά έξω για να συνέχισα τη μέρα μου σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Το πιο περίεργο με ορισμένους τραυματισμούς είναι ότι δεν σου δείχνουν αμέσως το πραγματικό τους πρόσωπο. Σου δίνουν λίγο την ψευδαίσθηση ότι όλα είναι καλά, μέχρι που αποφασίζουν να σου υπενθυμίσουν πως έκανες μεγάλο λάθος που τους υποτίμησες. Πέρασαν περίπου 2 μέρες, ο πόνος αντί να υποχωρεί γινόταν όλο ένα και πιο έντονος, έτσι αποφάσισα να πάω στα επίγοντα του νοσοκομείου. Εκείνη τη μέρα υπήρχε μεγάλη αναμονή, καθώς είχε προηγηθεί και ένα σοβαρό τροχαίο. Το καταλαβαίνω απόλυτα, δεν έχω κανένα παράπονο γι' αυτό. Όταν ήρθε η σειρά μου, εξήγησα στον γιατρό πριν 2 μέρες είχα πέσει πολύ άσχημα, χτυπώντας χέρι, γόνατο, μέση, αυχένα και σχεδόν ολόκληρη την πλάτη μου. Παρότι πονούσα σχεδόν παντού, τελικά έγινε μόνο μια εκτινογραφία στο χέρι μου και μου πρότεινε να συνεχίσω την εξέταση μέσω των εξωτερικών ιατριών. Και εδώ έρχεται το πρώτο μεγάλο λάθος της ιστορίας. Σκέφτηκα, έλα μωρέ, θα περάσει. Για να πόνο στη μέση θα αποσχολώ τώρα ολόκληρο νοσοκομείο. Δεν έκλεισα ποτέ ραντεβού, σηκώθηκα και έφυγα και συνέχισα κανονικά τη δουλειά μου, πιστεύοντας ότι σε λίγες μέρες όλα θα είχαν ξεχαστεί. Μόνο που το σώμα είχε εντελώς διαφορετικά σχέδια. Έτσι λοιπόν, αγωνώντας όλα τα σημάδια, γύρισα κανονικά στη δουλειά μου. Είχα πείσει τον εαυτό μου ότι δεν είναι κάτι σοβαρό, θα περάσει. Άλλωστε, είχαν περάσει ήδη περίπου τώρα 10 μέρες από εκείνη την επίσκεψη στο νοσοκομείο, μέχρι που ήρθε η στιγμή που το σώμα μου αποφάσισε να με προσγειώσει στην πραγματικότητα. Πάω να σηκωθώ από την καρέκλα του γραφείου και ξαφνικά ακούω ένα δυνατό κρακ στη μέση μου. Δεν ήταν ένας απλός πόνος. Ήταν κάποιος να πάτησε ένα διακόπτη μέσα σε ένα δευτερόλεπτο και μου έκοψε κάθε δυνατότητα να κινηθώ. Ένιωθα λες και με μαχαίρωνα στη πλάτη. Δεν μπορούσα ούτε να σταθώ όρθιος, ούτε να περπατήσω, ούτε καν να καθίσω. Το μόνο που κατάφερα ήταν να σκύψω πάνω σε ένα πάγκο στο γραφείο, να στηρίζομαι εκεί προσπαθώντας απλώς να αντέξω το πόνο. Ό,τι θέση και να δοκίμαζα ήταν βασανιστική. Στην αρχή σκέφτηκα πως ίσως πιάστηκε η μέση μου. Πήρα ένα παυσίπονο, περίμενα λίγη ώρα, προσπάθησα να συνεχίσω τη δουλειά μου, αλλά μάταια. Ο πόνος όχι μόνο δεν υποχωρούσε, αλλά γινόταν όλο και πιο έντονο. Εκεί κατάλαβα ότι τα πράγματα δεν ήταν καθόλου φυσιολογικά. Καλέσαμε στον οφόρο από το νοσοκομείο Καρδίτσας, το οποίο έφτασε πολύ γρήγορα. Θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω το πλήρωμα για την άμεση ανταπόκριση και τον επαγγελματισμό του, γιατί εκείνη τη στιγμή κάθε λεπτό έμοιαζε ατελείωτο. Η διαδρομή μέχρι το νοσοκομείο ήταν από τις πιο δύσκολες στιγμές που έχω ζήσει. Κάθε λακκούβα, κάθε μικρή ανομαλία στον δρόμο την ένιωθα σαν να με διαπερνούσε πόνος ολόκληρο στην πλάτη μου. Μόλις έφτασα, με εξέτασε μια γιατρός η οποία ήταν ιδιαίτερα προσεκτική, της εξήγησα ακριβώς τι είχε προηγηθεί, ότι η δουλειά μου απαιτεί καθημερινά να σηκώνω μεγάλα βάρη και ότι όλα ξεκίνησαν μετά την πτώση από σκάλα. Έγινε αξονική τομογραφία και ένας αναλυτικός έλεγχος. Η αλήθεια είναι πως όλοι περιμέναμε να φανεί κάτι που εξηγεί τον αφόρητο πόνο, και όμως τα αποτελέσματα ήταν σχετικά θυσιαστικά. Οι εξετάσεις δεν έδειξαν κάποιο σοβαρό κάταγμα ή άλλη εμφανή βλάβη. Υπήρχαν μόνο κάποιες μικρές κύλες, οι οποίες σύμφωνα με τον γιατρό ήταν συμβατές με τη φύση της δουλειάς μου και δεν δικαιολογούσαν την εικόνα που παρουσίαζα. Εντοπίστηκε επίσης μια πολύ μικρή οπισθολίσθηση σπονδύλου, χωρίς όμως να θεωρείται κάτι ενισχυτικό ή ικανό να προκαλέσει τέτοιο πόνο. Μου χορηγήθηκε αγωγή και οι οδηγίες να ακολουθώ τη θεραπεία, να ξεκουραστώ και να επανεκτιμηθεί τέλος πάντων η κατάστασή μου σε περίπου 10-15 μέρες. Δυστυχώς, όταν επέστρεψα για επανεξέταση, δεν ήταν αυτά που περίμενα.
Ο πόνος όχι μόνο δεν είχε εξαφανιστεί, συνέχιζε να είναι εκεί επίμονος, σαν να μου υπενθύμιζε καθημερινά ότι κάτι εξακολουθεί να μην πηγαίνει καλά. Παρότι που ακολούθησα κατά γράμμα τη θεραπεία, 15 μέρες πέρασαν και η μέση συνέχιζε να πονάει το ίδιο έντονο. Όταν με εξέτασε ξανά ο γιατρός του νοσοκομείου Καρδίτσας, μου είπε κάτι που, για να είμαι ειλικρινής, περίμενα αλλά δεν ήθελα να ακούσω. Έχουν περάσει 15 μέρες, παίρνεις ισχυρή αγωγή και εξακολουθείς να πονάς. Πρέπει οπωσδήποτε να σε δει νευροχειρούργο ή εκτός αν θα πάμε για χειρουργία. Έτσι έγινε λοιπόν. Πήγαμε και κλείσαμε ραντεβού αμέσως σε νευροχειρούργο και ταξίδεψα μέχρι τη Θεσσαλονίκη. Και πίστεψέ με, αυτό το ταξίδι το εύχομαι ούτε στο χειρότερο εχθρό. Κάθε χιλιόμετρο έμοιαζε ατελείωτο και κάθε λακκούβα ήταν μια μικρή δοκιμασία υπομονή. Όταν πονάει η μέση σου τόσο πολύ, ακόμα και η πιο απλή διαδρομή μοιάζει με μαραθώνιο. Ο νευροχειρούργος με εξέτασε πολύ σχολαστικά, είδε όλες τις εξετάσεις που είχα κάνει μέχρι τότε και μου εξήγησε ότι πριν βάλουμε οποιοδήποτε συμπέρασμα πρέπει να αποκλείσουμε κάθε ενδεχόμενο που θα μπορούσε να οδηγήσει σε χειρουργείο. Γι' αυτό μου ζήτησε να κάνω μια ακόμα μαγνητική τομογραφία, πιο εξειδικευμένη, ώστε να εξεταστεί λεπτομερώς η λεκάνη και το σημείο που ενώνεται με τη βάση της σπονδυλικής στήλης και δημιουργεί πιθανόν αυτό το πόνο. Και φυσικά αυτό ήταν το δικό μου μεγαλύτερο άγχος. Να ακούσω ότι δεν χρειάζομαι χειρουργείο. Μέχρι να βγουν τα αποτελέσματα, μου έδωσαν ακόμη πιο ισχυρή φαρμακευτική αγωγή, με συμβούλεψε να αποφεύγω οποιαδήποτε επιβάρυνση και να κάνω το πιο δύσκολο πράγμα για κάποιον που έχει συνηθίσει. Να είναι συνεχώς σε εκκινησία και να κάνω υπομονή. Όταν βγήκε η δεύτερη μαγνητική, ήρθε επιτέλους η πρώτη πραγματική ευχάριστη είδηση. Μετά από αυτή την περιπέτεια, οι εξετάσεις ήταν καθαρές, δεν υπήρχε κάποια σοβαρή βλάβη που να απαιτεί επέμβαση. Υπήρχαν μόνο κάποιες μικρές αλλοιώσεις με μια ελάχιστη μετατόπιση σπονδύλου, οι οποίες δεν επηρέαζαν τα νεύρα και δεν δικαιολογούσαν χειρουργική αντιμετώπιση. Η διάγνωση ήταν μία: χρόνος, ξεκούραση, υπομονή. Και έτσι έγινε. Πέρασαν σχεδόν 1,5 μήνας. Ένας μήνας γεμάτος πόνο, φάρμακα, εξετάσεις, αμέτρητες φορές που αναρωτήθηκα πότε θα μπορέσω να επιστρέψω στην καθημερινότητά μου. Σήμερα όμως μπορώ επιτέλους να πω ότι τα πράγματα πηγαίνουν πολύ καλύτερα. Αρχίζω ξανά κάθομαι κανονικά στο γραφείο μου, να επιστρέφω σιγά σιγά στους ρυθμούς μου και να πάνω απ' όλα να νιώθω ότι αφήνω αυτή την περιπέτεια πίσω μου. Αν υπάρχει κάτι που κράτησα από όλη αυτή την ιστορία, είναι ότι δεν πρέπει ποτέ να υποτιμούμε έναν τραυματισμό. Το σώμα μας προειδοποιεί πριν μας αναγκάσει να σταματήσουμε. Και όταν επιλέγουμε να μην το ακούσουμε, αργά ή γρήγορα θα μας το θυμίσει με το δύσκολο τρόπο. Θέλω πραγματικά να σας ευχαριστήσω όλους για το ενδιαφέρον, τα μηνύματα και τη στήριξη που μου δείξατε όλο αυτό το διάστημα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόση δύναμη μου έδωσα. Και τώρα που αρχίζω επιτέλους να επανέρχομαι, κακά νέα για εσάς. Θα πρέπει να με ανοιχτείτε ξανά. Έρχονται καινούργια βίντεο, περισσότερο φουλίνου, περισσότερο περιεχόμενο και φυσικά περισσότερες από τις γνωστές μου περιπέτειες. Αν δεν έχετε ήδη εγγραφεί στο κανάλι μου, τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή. Έχουμε πολλά ακόμα να πούμε. Να είστε καλά λοιπόν, να προσέχετε τον εαυτό σας και να μην περιμένετε να σας βάλει το σώμα σας χειρόφρενο για να το ακούσετε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Τα λέμε σύντομα με ένα κανονικό, κλασικό, γαριτό βίντεο. Bye!